Κοίτα. Όπο, γιαγιαγια. Μα γιατί Όλοι με και την κοπελίτσα. Μα γιατί? Ράριτη. Τέλειο. Ω, ναι, είναι πολύ καλό. Κανείς δεν θα σε αναγνωρίσει. Γιατί να μην θέλω να... Χρειαστούμε μια μεταμφίεση και για το σκύλο σου. Είναι κρίμα. Είναι τόσο αξιολάτρευτος. Ξέρεις, με λίγη δουλειά θα μπορούσαμε να το κάνουμε να μοιάζει με κουνέλι. Κουνέλι. Α, εδώ είσαι, Twilight. Πάει η μεταμφίεση. Ξέρεις, έψαχνα παντού. Κι εγώ. Κι εγώ. Μου αρέσει η εμφάνισή σου. Εμένα το μάτι μου κόβει σε αυτά τα πράγματα. Όχι ότι φαίνεται να σε νοιάζει. Τι? Γιατί νομίζεις ότι δεν την νοιάζει? Όχι, ξέχνα το. Γιατί με ψάχνετε όλες? Τι συμβαίνει? Ω, δεν το είδα ακόμα. Τι να δω? Δεν είναι και τόσο κακό. Η Twilight Sparkle θέλει να γίνει πριγκίπισσα του χορού του φθινοπόρου. Όμως τι θα απογίνει το σχολείο μας αν δώσουμε σε κάποιον σαν αυτή μια τόσο σημαντική θέση? Το παίρνω πίσω. Είναι πολύ κακό. Μα όλα αυτά έγιναν χτες. Στη βιβλιοθήκη. Όλοι στο σχολείο το έχουν δει αυτό. Γι' αυτό με κοίταζαν όλοι με αυτόν τον τρόπο. Τι θα κάνω? Κανείς δεν θα με ψηφίσει μόλις δει αυτό. Όχι ότι θα κάνει καμιά διαφορά, αλλά εγώ θα σε ψηφίσω. Ήσουν πολύ ευγενική που με υποστήριξες όταν η Sunset σήμερα τα έβαλε μαζί μου χθες. Εάν παραμείνεις υποψήφια, ίσως μπορώ να σε βοηθήσω. Μια συμβουλή. Μη δεχτείς τη βοήθειά της, δεν παίρνει τίποτα στα σοβαρά. Γιατί πρέπει να είναι τόσο κακή μαζί μου? Μην κάνεις την αθώα, Pinkie Pie. Δεν είσαι καλύτερη από αυτήν. Και τι υποτίθεται ότι σημαίνει αυτό, Θα χαρώ πολύ να προσφέρω κι εγώ τη βοήθειά μου. Σε κάποια όμως που θα εκτιμήσει αυτό που έχω να της προσφέρω. Ποτέ δεν είσαι υπότιτλοι όχι αυτό που σου λέω εγώ. Ξέρετε τα μάτα πια. Μα πώς φωνάζετε έτσι? Ξεπεράστε το και προχωρήστε. Εννοείς όπως εσύ ξεπέρασες αυτό που συνέβη και με τη Rainbow Dash? Είπε ότι θα έφερνε την ομάδα softball και να κάνει μια εμφάνιση στο παζάρι μου. Λέω σε όλους ότι έρχονται και μετά δεν εμφανίζεται καμιά τους. Με έβγαλε ψεύτρα. Αυτό είναι διαφορετικό. Δεν είναι! Είναι! Αυτό που σας λέω εγώ δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Είναι διαφορετικό, σας λέω. Είστε! Όλες σας! Θέλω να σας δείξω κάτι. Ήσασταν φίλες κάποτε. Η γιορτή των πρωτοετών. Το θυμάστε? Ναι. Όμως κάτι συνέβη. Νομίζω ότι αυτό το κάτι ήταν η Sunset Simmer. Είναι μια ωραία θεωρία, αγαπητή μου. Όμως η Sunset Simmer δεν είχε καμία σχέση. Έχει δίκιο. Δεν είναι η Sunset σήμερα αυτή που κατέστρεψε τη δημοπρασία μου για το καταφύγιο ζώων, φέρνοντας πυροτεχνήματα και καραμούζες. Θα έπρεπε να είναι ένα σοβαρό γεγονός και η Pinkie Pie το χάλασε. Είναι αυτά που λες τώρα. Εγώ πήρα μήνυμα από σένα που έλεγε ότι δεν ήθελες με σοβαρή δημοπρασία. Ήθελες ένα μεγάλο πάρτι. Ποτέ δεν σου έστειλα μήνυμα. Δεν έστειλες? Λέτε να είναι αυτή που μου στέλνει αυτά τα email. Κάθε φορά που προσφέρομαι να βοηθήσω για τις διακοσμήσεις στο σχολείο, παίρνω ένα email από την Pinkie Pie που λέει ότι έχει πολλούς εθελοντές. Και μετά ανακαλύπτω ότι τα έκανε όλα μόνη της. Ποτέ δεν σου έστειλα email. Ίσως αυτή φταίει που η Rainbow Dash δεν εμφανίστηκε στο παζάρι μου. Ρώτησες ποτέ τη Rainbow Dash γιατί δεν εμφανίστηκε? Νομίζω ότι σταμάτησε να της μιλάω εντελώς μετά από αυτό. Ίσως τώρα πρέπει να της ξαναμιλήσεις.